Χθες το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων μέσω του Διοικητικού Συμβουλίου ενέκρινε την χορήγηση δανείου στον Δήμο Ηρακλείου, όπως είχαμε ζητήσει, με απόφαση του Δημοτικού μας Συμβουλίου. Κατόπιν αυτού και έχοντας λάβει την απαιτούμενη επίσημη ενημέρωση σήμερα, προχωρούμε στην σύγκληση της Δημοτικής Επιτροπής. Αυτό θα γίνει άμεσα, δηλαδή την ερχόμενη Τρίτη, προκειμένου η Δημοτική Επιτροπή να εισηγηθεί πλέον στο Δημοτικό Συμβούλιο την αποδοχή των όρων αυτού του δανείου, και με αυτό πλέον το δεδομένο θα έχουμε έναν ισοσκελισμένο προϋπολογισμό, ο οποίος θα πρέπει να ψηφιστεί από το Δημοτικό Συμβούλιο. Προχωράμε χωρίς καμία καθυστέρηση, με πάρα πολύ εντατικούς ρυθμούς, όπως το έχουμε κάνει σε όλο αυτό το διάστημα, έτσι ώστε το αργότερο τις πρώτες μέρες του Απριλίου ο Δήμος Ηρακλείου να έχει έναν εγκεκριμένο ισοσκελισμένο προϋπολογισμό. Είμαστε λοιπόν μέσα στους στόχους μας, δεν υπάρχει κανένα πισωγύρισμα, δεν υπάρχει καμία έκπληξη σε όσα έχουμε σχεδιάσει. Ο σχεδιασμός πραγματοποιείται και προχωράμε μπροστά.